10 σημαντικά στοιχεία που πρέπει να έχει κάθε ιστοσελίδα. Η δημιουργία μιας επιτυχημένης ιστοσελίδας είναι απαραίτητη για κάθε επιχείρηση ή οργανισμό που επιθυμεί να έχει παρουσία στο διαδίκτυο. Ωστόσο, πέρα από τον αισθητικό σχεδιασμό και τη λειτουργικότητα, υπάρχουν κάποια στοιχεία που πρέπει να συμπεριληφθούν σε κάθε ιστοσελίδα για να επιτευχθεί η βέλτιστη εμπειρία χρήστη και η αποτελεσματική παρουσία του περιεχομένου. Σε αυτό το άρθρο θα αναλύσουμε 10 σημαντικά στοιχεία που κάθε ιστοσελίδα πρέπει να έχει για να επιτύχει τους στόχους της. Πρώτο στοιχείο. Καθαρή και συμπαγής σχεδίαση. Η καθαρή και συμπαγή σχεδίαση αποτελεί τη βάση μιας λειτουργικής ιστοσελίδας. Πρέπει να χρησιμοποιούνται γραφικά και φωτογραφίες πολύ καθαρά. Επίσης τα κείμενα να είναι αναλογικά μοιρασμένα στην ιστοσελίδα. Τέλος, να αποφεύγονται οι περιττές πληροφορίες. Ένας καθαρός σχεδιασμός θα βοηθήσει τον χρήστη να εστιάσει στο κύριο μήνυμα και τη λειτουργικότητα της ιστοσελίδας. Στοιχείο δεύτερο. Εύκολη πλοήγηση και δομή. Η πλοήγηση σε μια ιστοσελίδα πρέπει να είναι εύκολη και απλή. Να υπάρχει μια συνοχή στο περιεχόμενο. Στο κεντρικό μενού πρέπει να υπάρχουν όλα τα στοιχεία που αφορούν την ουσία της επιχείρησης. Επίσης, στο υποσέλιδο θα πρέπει να υπάρχουν σύνδεσμοι για βοηθητικές σελίδες πληροφοριών, όπως όροι χρήσης, πολιτική απορρίτου και άλλα. Στοιχείο τρίτο. Εύκολη έβρεση στοιχείων επιχείρησης. Μια σημαντική ιδιότητα που πρέπει να έχει μια ιστοσελίδα είναι η γρήγορη έβρεση του τηλεφώνου ή της διεύθυνσης της επιχείρησης. Αυτή η ιδιότητα επιτρέπει τους χρήστες να βρίσκουν γρήγορα και εύκολα τις πληροφορίες επικοινωνίας της εταιρείας, όπως η διεύθυνση, το τηλέφωνο, το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο κλπ. Αυτό δίνει στους χρήστες τη δυνατότητα να επικοινωνήσουν άμεσα με την εταιρεία και να λύσουν τυχόν απορίες ή προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσουν. Τέταρτο στοιχείο. Φόρμα επικοινωνίας. Μία φόρμα επικοινωνίας είναι ένα απαραίτητο στοιχείο που πρέπει να υπάρχει σε μια ιστοσελίδα. Αυτή η φόρμα επιτρέπει στους χρήστες να στέλνουν μηνύματα ή ερωτήσεις απευθείας στην εταιρεία. Πρέπει να είναι απλή στη χρήση και να απαιτεί μόνο τις απαραίτητες πληροφορίες που θα χρειαστεί η εταιρεία για να απαντήσει στο ερώτημα του επισκέπτη. Η φόρμα επικοινωνίας είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος επικοινωνίας με τους πελάτες και τη συλλογή απαραίτητων πληροφοριών των υποψήφιων πελατών. Προσέξτε κάτι σημαντικό. Απαντήστε γρήγορα στα μηνύματα που λαμβάνετε. Δείξτε φιλικότητα και επαγγελματισμό και προσφέρετε βοήθεια όπου αυτή χρειάζεται. Στοιχείο πέμπτο. Κοινωνικά δίκτυα. Τα κοινωνικά δίκτυα είναι ισχυρά εργαλεία για την προώθηση της ιστοσελίδας σας και τη δημιουργία κοινότητας γύρω από το περιεχόμενό σας. Δημιουργήστε λογαριασμούς σε κοινωνικά δίκτυα, σε δημοφιλή κοινωνικά δίκτυα, όπως το Facebook, το Twitter, το Instagram, το YouTube κλπ. Και μοιραστείτε τακτικά περιεχόμενο από τον ιστότοπό σας ή με απευθείας αναρτήσεις στα κοινωνικά δίκτυα. Συμμετέχετε σε συζητήσεις, απαντήστε στα σχόλια των χρηστών και μοιραστείτε ενδιαφέροντα άρθρα, εικόνες, βίντεο, συμμετοχή σε εκθέσεις και ό,τι άλλο σχετίζεται με την εταιρεία σας. Αυτή η δραστηριότητα θα βοηθήσει να αυξηθεί η ορατότητα της ιστοσελίδας σας, να επεκταθεί ο κοινωνικός σας κύκλος και να προσελκύσετε νέους επισκέπτες. Στοιχείο 6. Σύνδεσμοι προς κοινωνικά δίκτυα. Η παρουσία μιας εταιρείας σε κοινωνικά δίκτυα είναι σημαντική, όπως προανέφερα, για την προβολή και την επικοινωνία των πελατών με την εταιρεία. Αφού δημιουργήσετε προφίλ στα κοινωνικά δίκτυα όπως Facebook, Instagram κλπ, μετά συμπεριλάβετε στην ιστοσελίδα σας συνδέσμους προς το προφίλ αυτό. Έτσι οι επισκέπτες της ιστοσελίδας σας θα ακολουθήσουν και θα συμμετέχουν στην κοινότητά σας. Επίσης μπορείτε να ενσωματώσετε κουμπιά κοινωνικής δικτύωσης μέσα στο περιεχόμενο στα ίδια τα άρθρα, προκειμένου οι επισκέπτες να μπορούν να μοιραστούν το άρθρο με τους φίλους τους στα κοινωνικά δίκτυα. Στοιχείο 7. Πληροφορίες για την εταιρεία. Η σελίδα σχετικά με εμάς ή η εταιρεία, όπως άλλοτε τη βλέπουμε, είναι ένας χώρος όπου μπορείτε να παρουσιάσετε λεπτομέρειες σχετικά με την εταιρεία σας. Συμπεριλάβετε πληροφορίες όπως
η ιστορία της εταιρείας, η αποστολή της, οι αξίες της, η ομάδα, τα προϊόντα, οι υπηρεσίες και ό,τι άλλο θεωρείτε ότι είναι απαραίτητο για τον επισκέπτη. Αυτό θα βοηθήσει τους επισκέπτες να γνωρίσουν καλύτερα την εταιρεία σας και να εμπιστευτούν τις υπηρεσίες ή τα προϊόντα σας. Στοιχείο 8. Κανάλι ενημέρωσης. Ένας αποτελεσματικός τρόπος να διατηρείτε τους επισκέπτες ενημερωμένους είναι μέσω ενός καναλιού ενημέρωσης όπως ένα newsletter ή ένα blog. Συγκεντρώστε σε λίστα τις ηλεκτρονικές διευθύνσεις των ενδιαφερομένων και αποστείλετε τακτικά ενημερωτικά δελτία ή κάντε δημοσιεύσεις στο blog σας. Μπορείτε να μοιράζεστε νέα, συμβουλές, προσφορές και οτιδήποτε άλλο περιεχόμενο που θα ενδιαφέρει τους αναγνώστες σας. Αυτό θα συμβάλλει στη διατήρηση του ενδιαφέροντος του κοινού σας με την εταιρεία σας. Θα ενισχύσει την εμπιστοσύνη και θα αυξήσει την επισκεψιμότητα της ιστοσελίδας σας. Στοιχείο 9. Συγκέντρωση αναλυτικών δεδομένων επισκεψιμότητας. Η ανάλυση των δεδομένων σας είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική παρακολούθηση και βελτίωση της ιστοσελίδας σας. Εγκαταστήστε ένα εργαλείο αναλυτικών δεδομένων όπως είναι το Google Analytics για να συλλέγετε πληροφορίες σχετικά με την επισκεψιμότητα και τη συμπεριφορά των χρηστών και την απόδοση της ιστοσελίδας σας. Αναλύστε τα δεδομένα για να αναγνωρίσετε τα δυνατά και αδύνατα σημεία της ιστοσελίδας σας και να προσαρμόσετε τη στρατηγική σας ανάλογα. Μπορείτε να παρακολουθήσετε τον αριθμό των επισκεπτών, τις πηγές κίνησης, τον χρόνο που περνούν οι χρήστες στην ιστοσελίδα και διάφορα μοτίβα συμπεριφοράς. Αυτές οι πληροφορίες σας βοηθούν να λαμβάνετε αποφάσεις για την βελτίωση της διαδικτυακής σας παρουσίας. Στοιχείο 10. Προσαρμογή σε διαφορετικές συσκευές. Χρόνο με το χρόνο και περισσότεροι επισκέπτες μπαίνουν σε ιστοσελίδες μέσα από το κινητό τους. Έρευνες αποδεικνύουν πλέον ότι ένα site δέχεται περισσότερες επισκέψεις μέσα από ένα κινητό παρά από έναν υπολογιστή. Είναι απαραίτητο λοιπόν να έχει γίνει μέριμνα ούτως ώστε το site να εμφανίζεται σωστά σε ένα κινητό. Βελτιώστε την αισθητική της ιστοσελίδας σας, προσέχοντας να μην είναι πολύ μικρά τα γράμματα από τα κείμενα και επίσης να μην είναι πολύ κοντά 2 ή 3 κουμπιά. Επίσης, προσέξτε να μην κρύβετε κάποιο στοιχείο της ιστοσελίδας. Η ιστοσελίδα πρέπει να ρέει εύκολα προς τα κάτω και όχι δεξιά-αριστερά. Τσεκάρετε αυτά τα 10 στοιχεία της ιστοσελίδας σας και διορθώστε όπου χρειάζεται για να αυξήσετε κατακόρυφα την επισκεψιμότητα. Θυμηθείτε, περισσότερη επισκεψιμότητα φέρνει περισσότερη δουλειά.